Ακούστε κάτι. Ο Σταρόπας είχε ένα δίσκο καταπληκτικό, ο οποίος κυκλοφόρησε, έσκησε και επειδή έσκησε πολύ, μετά κυκλοφόρησε και με το Τίβο. Να πάει στο Τίβο. Γιάννη, συγγνώμη λίγο. Με τη Ζέτα Μακρυπούλια. Γιαννάκη, μισό λεπτό. Εσύ βλέπω ότι την αρχή με κοιτάζεις με μια λαγνία. Ναι, πραγματικά. Συγγνώμη, αλήθεια. Εσύ. Τον βλέπετε, σας αρέσει ο Σταρόπας, κορίτσια? Αλήθεια. Καλά, πρέπει να είστε πιο απελπισμένες και από τη Μακρυπούλια. Που πήγε με τον Χατζηγιάννη, να πούμε. Δεν εξηγείται αλλιώς. Αυτό που λες δεν είναι σωστό να λες για την Ζέτα με τον Μακρυγιάννη. Δεν είπα τίποτα. Όχι. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Με τον Μακρυπούλια. Ναι, ο Μακρυπούλιας με τη Ζέτα Χατζηγιάννη είναι το ίδιο παλιά με το αυτό που κάνανε. Δηλαδή και οι ίδιοι αγαπιόνται και θα γίνει γάμος. Εν ευθέτω χρόνο. Ναι, εν ευθέτω χρόνο. Ποιος γάμος, ρε Γιάννη, είσαι καλά? Γιατί θα γίνει? Υπάρχει, δεν θα παντρευτούν αυτοί ποτέ. Όχι, το λέω εγώ. Με το με σφαίρες, χαζός. Βρε, το έχω διαβάσει στο Hello. Βρε, άσε το διαβάσει, τα είπα πριν. Για τις φυλάδες πιστεύεις και στις μαλακίες. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτός ο γάμος. Γιατί? Γιατί θα σκοτωθούν πια θα βάλει τον ηφικό. Τέλος πάντων. Εγώ δεν υπονοώ τίποτε, δεν μου κάθεται σε ζευγάρι. Ναι. Να σας πω κάτι. Είναι σαν εσένα με τον πουλά, ας πούμε. Ναι. Πουλά από τώρα εδώ. Τη δεκαετία του 80. Εσύ που τάκεις με τον αστυνόμο Μπέκα, άμα γυρίσεις θέλω δύο αστυνομικά σκυλάκια να έχω. Πήγαινε εκεί με το σάκι τώρα. Ναι, γιατί εντάξει μωρέ, μια φορά τον εγάμισα παλιά. Και δεν του άρεσε. Του άρεσε αυτόν, εμένα δεν μ' άρεσε σε κάθε. Γιατί εκεί πέρα που του το έκανα, φύσηξε αέρας και πού φύγε. Να σας πω κάτι. Τον έχουμε τον πουλά, τον πήραμε το χειμώνα μαζί μας για να τον κοροϊδεύουμε. Τώρα τον κοροϊδεύουμε χωρίς να είναι. Και πάλι πληρώνεται. Φοβερό. Λοιπόν, ακούστε κάτι. Θέλω να έχει κάνει το δίσκο του, πρέπει να το ζητήσετε πραγματικά γιατί έχει ένα παιδί το οποίο είναι ορφανό από μητέρα. Το έκανε μόνος του. Και θα κάνω κι άλλο. Ναι. Αυτό το δίσκο λοιπόν έχουν κάνει ένα τσιφτετέλι μαζί, το οποίο με αφορμή αυτό το τσιφτετέλι θα το μετατρέψουμε και με τη δικιά σας συνδρομή σε πολιτικό, προσέξτε, και όπως τον ρωτάω εγώ, ας πούμε, εκαήκανε τα δάση και υπάρχει αυτό, θα ρωτάμε για πολιτικά θέματα τα οποία εσείς θα μας πείτε. Δεν κατάλαβα τι θα γίνει. Εσείς καταλάβατε? Όχι. Για να δούμε. Έλα, πιο έξυπνος είναι ο κόσμος. Προφανώς. Λοιπόν, καταλάβατε, είναι ερωταπάντηση. Ή, επειδή μιλάμε, ερωταπόκριση. Λοιπόν, εσείς όμως μετά θα καταλάβετε πως ερωτάτε το ερώτημα και πως απαντάτε το απάντημα. Λοιπόν, θα βάλω τη χέρια σας για πάμε το μινόρε. Εκαήκα, ναι, τα δάση. Εκαήκα, ναι, τα δάση. Εκαήκα, ναι, τα δάση. Μην τα συζητάς, καρτάσι. Βρε καήκανε τα δάση. Εκαήκανε τα δάση. Εκαήκανε τα δάση. Πού να τρέχει τώρα η λάση. Είναι κουπόνια να μου πει. Για τον δούνου του ευχαριστώ, σκεφτείτε τα να. Και το δούνου του μας παίρνει. Και το δούνου του μας παίρνει. Και το δούνου του μας παίρνει. Πρέπει να απαντήσω τώρα εγώ. Για πες πώς το πες. Και το δούνου του μας παίρνει. Δεν το περίμενα να φοράτε σόφρακο. Μεγάλε, μπράβο. Και τα σόφρακα μας παίρνει. Ναι, με την απάντηση του άλλου. Άλλο, πες ένα άλλο. Έλα, κάτσε. Ένα άλλο, περίμενε. Από δικό μου, δικό μου. Και το δούνου του μας παίρνει. Και η Τροϊκά τον παίρνει. Τι θα μπορώ να βρω νομίζεις. Πεςτε μου τι να του πω. Στροσκάν. Πες Στροσκάν.
Βρέστροσκαν παλιό παπάρα. Βρέστροσκαν παλιό παπάρα. Βρέστροσκαν παλιό παπάρα. Δεν μας σχέσεις ρε ταλά. Συγγνώμη, είναι ωραίο αυτό. Με συγχωρείτε, έχει σχέση, αυτό είναι πολιτικό. Με συγχωρείτε, παιδιά, σταματήστε. Είναι πολιτικό αυτό. Τι πώς δεν είναι πολιτικό. Γιατί είναι πολιτικό. Γιατί η γυναίκα του Ταλάρα δεν είναι υφυπουργός. Α, βέβαια, ναι, έφαγε και τα γιαούρτια. Πες εσύ ρε μας ο μαγκάς. Βρεστροσκαν παλιό παπάρα. Γαμό της Μέρκελ, τι κολάρα. Τι να του πω για να μου πει. Και ξένους ότι δεν, τι να του πω, για τι θέμα να του πω. Τι τα φάγαμε. Μαζί τα φάγαμε. Μαζί τα φάγαμε, μαζί τα φάγαμε. Το είπε ο Παγκαλός που τα φάγαμε. Μαζί τα φάγαμε, μαζί τα φάγαμε. Χωρίς τα όμως γαμάγαμε. Για μένα το. Άλλη ιδέα, πέστε μου. Λοιπόν, άλλο, με προσωπικότητες είπαμε, παιδιά. Λοιπόν, Γιώργα, φοβερό. Καντάφη, Έλληνας είναι, ρε γαμώτο. Ωραία, ωραία. Τι έχει πάθει ο Καντάφη. Τι έχει πάθει ο Καντάφη. Τι έχει πάθει ο Καντάφη. Έχω καλύτερο. Το τρελάνανε η Παφή. Συγγνώμη, σαν αδερφός σου ήσασταν κύριε. Άλλο. Να σου πω εγώ ένα. Παπαρίγα. Τι θα κάνει η Παπαρίγα. Τι θα κάνει η Παπαρίγα. Τι θα κάνει η Παπαρίγα. Είδα, δεν γίνεται αυτό. Τι θα κάνει η Παπαρίγα. Ναι. Τι θα κάνει η Παπαρίγα. Θα τα φτιάξει με το Ρίγα. Τον Αλέξανδρο. Ναι, που είναι για άντρα. Ένα σοκογό. Σοκογό. Πες όχι να πεις ο κόσμος, εγώ δεν θέλω, εγώ δεν έχω ιδέα. Πείτε παιδιά, πείτε. Μπερλουσκόνη φωνάζει ο κόσμος. Μπερλουσκόνη. Εγώ να πω. Ναι. Τραγούδας είναι από εγώ. Τι θα πεις για Μπερλουσκόνη. Τι θα πεις για Μπερλουσκόνη. Τι θα πεις για Μπερλουσκόνη. Στα καλύτερα τον χώνει. Μπράβο παιδιά. Μπράβο. Μπράβο ρε. Πραγματικά είσαι τρομερός. Μπράβο ρε. Πραγματικά να σου πω κάτι. Ναι. Τι σχέση έχει το σπαθί και το εδίον. Καμία. Γιατί. Δεν έχουν σχέση. Γιατί δεν έχουν σχέση. Αφού δεν έχουν σχέση. Πώς δεν έχουν. Γιατί δεν έχουν σχέση. Έχουνε Τώρα σχέση. έχουνε. Τώρα έχουνε γιατί. Γιατί δεν είχαν άλλα μέχρι που είπε η Βάνα Μπάρμπα ότι τα πάντα τα έκανε με το σπαθί της. Πώς λέγονται Ναι. τα κορίτσια που ακούνε μόνο μάλαμα. Είναι μάλαμα. Είναι μαλαμάτι. Το βρήκε. Σκεπτόμουνα. Ότι μου βγήκε από μόνος μου ρε πούστη. Το μάλαμας, παιδιά, είναι καλά, είναι άρρωστος έτσι. Αυτός άμα γίνει καλά θα σταματήσει να κάνει καριέρα. Πώς λέγονται τα κορίτσια Ναι. που ακούνε μαχαιρίτσα. Αρνιόμουνα.